αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Και εγώ και ο αγαπητός φίλος ο Νίκος ο Φαρμακίδης δίπλα μου, συμψάλτης μου στον Ιερό Ναό του Ευαγγελισμού, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή παρουσίαση που έχει θέμα της το εκούσιον πάθος, δηλαδή την πορεία προς το Γολγοθά, έτσι όπως παρουσιάζεται μέσα από την Θεία Ιμνωδία και όπως την ζούμε αυτήν την Μεγάλη Εβδομάδα ολόκληρη. Η Μεγάλη Εβδομάδα, αγαπητοί μου φίλοι, είναι τη διάρκεια του λειτουργικού έτους. Τι είναι το λειτουργικό έτος? Το λειτουργικό έτος είναι το εορτολόγιο όλου της Εκκλησίας μας, δεν έχει καμιά σχέση με το ημερολογιακό. Έτσι όπως μας παρουσιάζεται σε μια διαδοχή κλιμακωτή, με βάση τα Χριστούγεννα και το Πάσχα, ακίνητες και κινητές γιορτές, λοιπόν, και αυτό το ονομάζουμε λειτουργικό έτος. Από τα αρχαιότατα χρόνια, χριστιανικά χρόνια, μέχρι και σήμερα, είναι το κορύφωμα της ψυχικής προσεγγίσεως του μυστηρίου του μεγάλου αυτού γεγονότος, και αυτό κυρίως σε όλη τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας, χάρη στο μουράνιο, μπορούμε να πούμε, μεγαλείο των ύμνων της περίοδου αυτής. Αυτή η ύμνη είναι καταπληκτική και η ιερή, η θεοκίνητη, μπορεί να πει κανένας υμνογράφη της Εκκλησίας μας, έκπληκτη μπροστά σε αυτό το θείο δράμα που παρουσιάζεται μπροστά στα μάτια μας και που χαρίζει τη λύτρωση στον άνθρωπο που είχε πέσει, εμπνέονται από την Αγία Γραφή, αλλά προσπαθούν και εγγίζουν τη θεοπνευστία αυτής της Αγίας Γραφής και είναι όχι μόνο εξαιρετικής ομορφιάς και κάλους, αλλά και ως φιλολογικά έργα είναι απαράμιλα και έχουν μια καταπληκτική λογοτεχνική πλοκή. Και αυτός είναι ο λόγος, ντυμένα με την πανέμορφη μουσική που την ονομάζουμε Βυζαντινή μουσική, που μέσα στο κύλισμα των αιώνων όσοι περάσανε, εξακολουθούν αυτοί οι ύμνοι της Μεγάλης Εβδομάδας να κατέχουν την πρώτη και την κορυφαία θέση στην παγκόσμια λογοτεχνία. Αναμφίβολα, είναι κάποια από τα αριστουργήματα του έντεχνου λόγου. Και απόδειξη ότι αυτοί οι ύμνοι μας ανεβάζουν στις κορυφές πια της υψηλής πνευματικής θεωρίας όλους τους χριστιανούς εμάς, είναι το γεγονός ότι επί τόσους και τόσους αιώνες που περάσανε, η ανθρώπινη ψυχή εξακολουθεί να νιώθει το ίδιο πάθος, το ίδιο δέος μέσα στους ναούς, τους ιερούς ναούς που προσέρχεται όλες αυτές τις μέρες Μεγάλης Εβδομάδας και παρακολουθεί αυτά τα ψαλόμενα και δρόμενα μέσα στους ναούς μας. Είπαμε ότι είναι καταπληκτικά λογοτεχνικά έργα, αλλά το δεύτερο το οποίο τα κάνει επίσης υπέροχα και καταπληκτικά είναι και η, όπως προείπα, η Βυζαντινή μουσική, η οποία τα ντύνει και γλυκύτατη, μελωδικότατη, συντεριασμένη με όσα νοήματα προσπαθούν να μας αποδώσουν αυτοί οι ύμνοι, μας συγκλονίζουν στην κυριολεξία. Σε κέντρο όλων αυτών των συναισθημάτων, κέντρο, είναι ο Σταυρός. Ο Σταυρός πάνω στον οποίο άπλωσε τις παλάμες του ο Χριστός για να προσφέρει την υπέρτατη θυσία και να χαρίσει τη λύτρωση του ανθρώπινου γένους. Λίγο πριν μπούμε όμως τη Μεγάλη Εβδομάδα, τελειώνοντας την Μεγάλη Τεσσαρακοστή, έχουμε ένα διήμερο που είναι το μεταβατικό ανάμεσα στην Μεγάλη Τεσσαρακοστή και στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι το Σάββατο του Λαζάρου και η Κυριακή των Βαΐων. Αυτές οι δύο μέρες, η Ανάσταση του Λαζάρου, λίγο πριν από τα Βάγια, και η Κυριακή των Βαΐων, είναι μια τροποτινά προετοιμασία για να μπούμε στη Μεγάλη Εβδομάδα, γιατί με την Ανάσταση του Λαζάρου ο Κύριος τι έκανε? Προσυπογράφει, μπορεί να πει κανείς, εκείνη την θαυμαστή νίκη κατά του θανάτου, την Ανάστασή του δηλαδή, και το εκφράζει καταπληκτικά εκείνο το υπέροχο απολυτίκιο, την κοινήν Ανάστασιν ένικο μου, προτού σου πάθους πιστούμενος, εκ νεκρών ήγηρα στο Λάζαρο Χριστέ ο Θεός. Την Κυριακή πάλι των Βαΐων, ο Χριστός έρχεται σαν βασιλιάς της ειρήνης και νικητής του θανάτου
ανέστησε το Λάζαρο, να μπει θριαμβευτικά στα Ιεροσόλυμα με τον πιο, ποιον, ταπεινό τρόπο. Καθήμελος επιπόνου όνου, καθισμένος πάνω σε ένα ονάριο και τα πλήθη να συσσωρεύονται και να φωνάζουν «Οσανά», σώσε μας δηλαδή, «Οσανά» στην εβραϊκή, «Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου». Βέβαια, αυτά τα «Οσανά» θα μεταστρέφονταν πάρα πολύ σύντομα σε «Άρον, Άρον, Σταύρωσον αυτών» και αυτή ακριβώς την πορεία, πώς φτάσαμε από τα «Οσανά» στο «Άρον, Άρον, Σταύρωσον», στην Σταύρωση, στην Ταφή και στην τελική νίκη, στην Ανάσταση, το παρακολουθούμε και θα προσπαθήσουμε με τον αγαπητό φίλο τον Νίκο να σας τα παρουσιάσουμε μέσα από τους ύμνους που επιλέξαμε από όλη την πλούσια μεγάλη γκάμα των ύμνων της Μεγάλης Εβδομάδας. Αγαπητέ φίλε Νίκο, σε ευχαριστώ και πάλι και σε καλωσορίζω. Ευχαριστώ. Και θα προσπαθήσουμε να αποδώσουμε κατά το δυνατόν, δεν είμαστε, είπαμε και την άλλη φορά, ούτε οι δήμονες, ούτε οι ειδικοί θεολόγοι, αλλά επειδή τα ζούμε τόσα χρόνια, μας συγκλονίζουν κυριολεκτικά και αυτό το συγκλονισμό μας θέλουμε να σας τον μεταδώσουμε και εσάς, αγαπητοί φίλοι. Νίκο, ασφαλώς. Τους χαιρετισμούς σου, την αγάπη σου. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Καλημέρα σε όλους τους τηλεθεατές του TV Θάρη και εύχομαι καλή μεγαλοβδομάδα και καλή Ανάσταση. Να είμαστε καλά. Θα αρχίσουμε, αγαπητοί φίλοι, με έναν ύμνο που μας εισάγει την πρώτη βραδιά, Κυριακή των Βαΐων το βράδυ, όταν αρχίζουν οι ακολουθίες των νυμφίων, τα νυμφία όπως τα λέμε. Είναι ένας ωραίος ύμνος, υπέροχος, και ακούστε τον αμέσως έτσι όπως τον ψάλουμε μέσα στον Ιερό Ναό του Ευαγγελισμού. Αμέσως μετά έρχεται ένας δεύτερος πολύ μεγάλος ύμνος, τον οποίο δεν θα τον ακούσουμε μουσικά, αλλά θα μας τον διαβάσει ο αγαπητός ο φίλος ο Νίκος, «Ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πάθος». «Ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πάθος, της Αποστόλης έλεγεν εν διωδώ, ιδού αναβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα και παραδοθήσεται ο Υιός του ανθρώπου, καθώς γέγραπτε περί αυτού. Δεύτεουν και ημείς και καθαρμένες διανύες, συμπορευθόμεν αυτό και συσταυρωθόμεν και νεκρωθόμεν δι' αυτόν τες του βίου ειδονές. Ίνα και συζήσωμεν αυτό και ακούσωμεν βοώντος αυτού, ουκέτι στην επίγειον Ιερουσαλήμ δια το παθήν, αλλά αναβαίνω προς τον Πατέρα μου και Πατέρα ημών και Θεόν μου και Θεόν ημών και συνανυψώ ημάς εις την Άνω Ιερουσαλήμ εν τη Βασιλεία των Ουρανών». Είναι οι στιγμές που ανηφορίζει προς τα Ιεροσόλυμα ο Χριστός μαζί με τους μαθητές του και τους λέει αυτά τα καταπληκτικά πράγματα που ακούμε στον ύμνο. Τώρα που ανεβαίνουμε και θα πάμε εκεί, εγώ, ο Υιός του ανθρώπου, θα παραδοθεί στις χείρες των ανώμων, θα πάθει, και τον ακούν εκπληκτοί οι μαθητές του και λένε τι λένε αυτός. Αδιανόητο. Δεν μπορούν να το καταλάβουν, δεν μπορούν να το χωνέψουν, δεν μπορούν να το δεχθούν. Και λέμε και εμείς, ελάτε,
να συμπορευθούμε και εμείς μαζί με τον Χριστό και να συσταυρωθούμε. Τι εννοεί? Δεν θα απλώσουμε κάποια χέρια στο σταυρό να καρφωθούμε, αλλά θα πρέπει να συμπονέσουμε, να δεχθούμε και εμείς την όποια αμαρτωλότητά μας και να προσπαθήσουμε με καθαρές διάνοιες, με ψυχές ολοκάθαρες, να κάνουμε αυτή την πορεία μέσα από τη Μεγάλη Εβδομάδα μαζί με τον Χριστό, ο οποίος έρχεται να πάθει. Είναι ένα κομμάτι από τους ένους του πρώτου νηφίου, της Μεγάλης δηλαδή αυτής εβδομάδας. Γενικά για τη Μεγάλη Εβδομάδα τώρα, το τρίτο μέρος του Τριωδίου, πρώτο μέρος στη Σαρακοστή, δεύτερο μέρος το διήμερο Λάζαρος και Βάγια, τρίτο μέρος η Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι κάτι το ασύλληπτο πραγματικά. Δεν μπορεί να το συλλάβει όμως. Ο Κύριος, ο Θεός, έρχεται να πάθει και να νικήσει. Να νικήσει ποιον? Τον θάνατο, τον διάβολο. Ο Χριστός λοιπόν είναι ο Κύριος των γεγονότων που εκτυλίσσονται αυτή την εβδομάδα μπροστά στα μάτια μας και που εκτυλιχθήκανε κάποτε μπροστά στο Χριστό μας. Δεν τα παθαίνει ό,τι θα πάθει από κάποια μοιραία ιστορική ανάγκη. Δεν ήταν κάποια ιστορική ανάγκη. Ούτε ήταν θύμα κάποιων δυσμενών περιστάσεων της εποχής εκείνης. Όχι. Τα γνωρίζει από πριν. Τα αποδέχεται και εκπληρώνει το προαιώνιο σχέδιο της Αγίας Τριάδας και τη σωτηρία του Θεού, του ανθρώπου. Και τα γεγονότα έρχονται το ένα μετά το άλλο με μια κλίμακα η οποία μας συνταράζει και σε αυτή την κλίμακα μέσα που είναι γεμάτη από διακριτικότητα, από ρεαλιστικότητα, από βαθιά θεολογικά νοήματα, νιώθουμε και εμείς γεμάτη συντριβή την αμαρτωλότητά μας και την προσπάθεια να ζήσουμε και εμείς αυτό το μαρτύριο του Σταυρού το οποίο έζησε ο Χριστός και να φτάσουμε μαζί Του στο θάνατο και στην Ανάσταση. Γι' αυτό άλλωστε, επειδή είναι τόσο μεγάλη, ονομάστηκε αυτή η εβδομάδα Μεγάλη Εβδομάδα. Όχι γιατί ο χρόνος έχει γύρω στις 52 εβδομάδες. 52. Μόνο αυτό ονομάζεται Μεγάλη Εβδομάδα. Γιατί ούτε μεγαλύτερη σε διάρκεια είναι, ούτε έχει τίποτα άλλο κάτι που να την ξεχωρίζει. Όχι. Μεγάλος είναι εκείνος που την κάνει μεγάλη. Και μεγάλα είναι τα γεγονότα που διαδραματίζονται και εκτυλίσσονται μέσα σε αυτήν. Και πάλι ένας ύμνος καταπληκτικός, παρμένος από την Κυριακή των Βαΐων, το απόγευμα, το βράδυ δηλαδή, από την ακολουθία του νηφίου, των παθών του Κυρίου τα Σαπαρχάς, η παρούσα ημέρα λαμπροφορεί, αγαπητέ Νίκο. Των παθών του Κυρίου τα Σαπαρχάς, η παρούσα ημέρα λαμπροφορεί, δεύτεουν φιλέορτη υπαντήσομεν άσμασιν, ο γαρτίστης έρχεται σταυρών καταδέξαστε, ετασμούς και μάστιγας πιλάτο κρινόμενος. Όθεν και εκ δούλου ραπιστής επικόρης, τα πάντα προσύεται ή να σώσει τον άνθρωπον. Δια τούτο βοήσομεν, φιλάνθρωπε Χριστέ ο Θεός, των πτεσμάτων δόρισε την άφεσιν, της προσκυνούσιν εν πίστη τα άχραντα πάθη σου. Είναι ένα προήμιο, μπορεί να πει κανείς, φίλοι μου, αυτό ο ύμνος, ένα προήμιο των όσων θα επακολουθήσουν και μας λέει εν περιλήψη τι ακριβώς θα συμβεί, τι θα διαδραματιστεί μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Και αφού τα απλώνει μπροστά στα μάτια μας όλα, μας καλεί και μας τι να κάνουμε. Να λαμπροφορέσουμε και να πάμε με άσμασα να υπαντήσουμε αυτόν που έρχεται. Μα κανονικά δεν θα έπρεπε να λαμπροφορέσουμε να μας καλέσει. Θα έπρεπε να μας καλεί να πενθοφορέσουμε, να φορέσουμε μαύρα, πένθυμα. Ενίκο. Σωστά. Γιατί όμως? Γιατί λένε οι Άγιοι Πατέρες, πρέπει να ντυθούμε κι εμείς με ποιον? Με τον λαμπρό, τον στολισμό της ψυχής μας και να υποδεχθούμε μαζί με τον άλλον, με τα δικά μας τα βάια και με τα δικά μας τα ουσανά, αυτόν που έρχεται. Αυτές, φίλοι μου, οι ακολουθίες των νηφίων είναι και η εισαγωγή μέσα στην μεγάλη νηστεία αυτής της μεγάλης εβδομάδας και ο πιστός σταδιακά έρχεται από μέρα σε μέρα και ζει
όλο το βάθος και όλο το πλάτος αυτής της μεγάλης περίοδου. Είναι λοιπόν τα νηφεία, όπως τα λέμε, ο όρθρος, όρθρος τι είναι, είναι μια ακολουθία η οποία ψάλλεται το πρωί κάποιας ημέρας. Αλλά τον όρθρο της Μεγάλης Δευτέρας, επειδή είναι λίγο δύσκολο να τον παρακολουθήσουν οι χριστιανοί πρωινά, τον κάνουμε το απόγευμα, το βράδυ, μάλλον τη προηγούμενη, έτσι, τον όρθρο της Μεγάλης Δευτέρας, τον κάνουμε την Κυριακή το Παγίου το βράδυ. Τον όρθρο της Μεγάλης Τρίτης, Δευτέρα το βράδυ. Πάλι το καθεσίξ. Και αντί να γίνονται δηλαδή οι όρθροι αυτών των ημερών να γίνονται κανονικά το πρωί, εμείς τους μεταφέρουμε στο προηγούμενο βράδυ. Έτσι. Για να μπορεί άνετα ο κάθε χριστιανός να τον παρακολουθήσει. Να τον παρακολουθήσει. Και εδώ έρχεται ένας καταπληκτικός ύμνος που ψάλλεται και στις τρεις αυτές βραδιές και είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα, μπορεί να πει κανένας, των νυμφίων. Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυχτός. Ας τον ακούσουμε όπως τον ψάλλουμε στην εκκλησία μας. Στη συνέχεια, να αναφερθούμε λίγο στην ουσία και στα το τι κρύβει μέσα η κάθε μια από αυτές τις μέρες. Η Μεγάλη Δευτέρα, λοιπόν, Κυριακή βράδυ των Βαγιών. Η Μεγάλη Δευτέρα, καταρχήν, είναι μια εισαγωγή στο πάθος του Χριστού και προβάλλει δύο πρότυπα. Το ένα είναι ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος. Ο Ιωσήφ, ο γιος του Ιακώβ, με τα 12 τα παιδιά του, που τον συλλάβανε τα παιδιά, τα αδέρφια του, που τον πουλήσανε δούλο στην Αίγυπτο, που εκεί αναδείχθηκε, που έφτασε να είναι ο ανώτατος άρχοντας της Αιγύπτου. Γιατί τον προβάλλει? Γιατί τον θεωρούμε ότι είναι ο τύπος του Χριστού, όπως και ο Χριστός προδόθηκε, συνελήφθη, βασανίστηκε, φυλακίστηκε, όπως και ο Χριστός άνοιξε τις συνταποθήκες της αγάπης του για να προσφέρει στον κόσμο, έτσι και τότε ο Ιωσήφ ήταν εκείνος, γι' αυτό το θεωρούμε πρότυπο και τύπο του Χριστού. Και το δεύτερο, ένα θετικό, προβάλλει ένα αρνητικό. Ποιο? Λέει την άκαρπη σική. Τι ήταν αυτό? Κάποτε ο Χριστός ήταν και άνθρωπος, δεν ήταν Θεός, δίψασε και πήγε σε μια σικιά να κόψει ένα νίκο μου, ένα σίκο. Σίκο. Η σικιά ήταν ξεραμένη. Άκαρπη. Ξεραμένη. Δεν είχε, όχι ξεραμένη.
Γεμάτη, πλούσιο φίλωμα. Ναι. Και ο Χριστός την καταράστηκε και της είπε να ξεραθείς αφού είσαι άχρηστη. Λοιπόν, γιατί το προβάλλει αυτό εδώ? Να το προβάλλει γιατί? Γιατί δεν πρέπει να μοιάσουμε κι εμείς με αυτό το δέντρο να έχουμε εμφάνιση, να έχουμε, αλλά στην ουσία να μην έχουμε τίποτα να προσφέρουμε στον συνάνθρωπό μας, στην κοινωνία γενικότερα. Να είμαστε ένα άκαρπο δέντρο. Α, μπράβο. Της ξηρανθήσης σηκείς δια την ακαρπία, λοιπόν, φοβηθέντες αδελφοί του επιτίμιον του Χριστού, καρπούς αξίους της μετανοίας προσάξουμε τον Χριστό. Έχουμε λοιπόν το θετικό το παράδειγμα και το αρνητικό το παράδειγμα της ξηρανθήσης σηκείς. Και μας διαβάζει ο Νίκος τώρα ποιο? Το κοντάκιο και τον οίκο και το συναξάρι της ημέρας. Τι είναι αυτά? Το κοντάκιο και ο οίκος είναι λίγο πολύ το ρεζουμέ, η περίληψη αυτών των οποίων διαδραματίζει, τα οποία διαδραματίζονται μέσα σε αυτή την όποια ημέρα. Τη Μεγάλη Δευτέρα, τη Μεγάλη Τρίτη, την άντε. Και τα ονομάζουμε κοντάκιο γιατί μάλλον ήταν τυλιγμένο τότε, τα τυλιχτάρια, δεν υπήρχαν βιβλία, πάνω σε ένα κοντό, σε ένα ξύλο. Και ο οίκος είναι σαν να είναι το σπίτι μέσα στο οποίο κλείνονται όλα αυτά τα οποία θα βρούμε μπροστά μας μέσα στη διάρκεια αυτής της ημέρας. Αγαπητέ Νίκο. Ο Ιακώβο δίρετο του Ιωσήφ την στέρησιν και ο γενναίος εκάθητο άρματι ως βασιλεύς τιμόμενος της Αιγυπτίας γαρτώτε τεσιδονές μη δουλεύσας αντεδοξάζετο παρά του βλέποντος τας των ανθρώπων καρδίας και νέμοντος στέφος άφθαρτον. Επί το οδυρμόν ειν προστίσομεν, οδυρμόν και εκχαίωμεν δάκρυα μετά του Ιακώβ συγκοπτώμενη, Ιωσήφ των αείδημων και σόφρονα των δουλεθένταμεν το σώματι, τη ψυχήν δε αδούλωτον συντηρούντα και Αιγύπτου παντός κυριεύσαντα, ο Θεός γαρ παρέχει της δούλης αυτού στέφος άφθαρτον. Τη Αγία και Μεγάλη Δευτέρα, μνίαν ποιούμεθα του μακαρίου Ιωσήφ του Παγκάλου, και της υπό του Κυρίου καταραθίζεις και ξηρανθίζεις σηκείς. Έτσι. Και έρχεται η Μεγάλη Τρίτη. Μεγάλη Τρίτη, δηλαδή η Μεγάλη Δευτέρα το βράδυ. Η Μεγάλη Τρίτη είναι αφιερωμένη κυρίως, αγαπητοί φίλοι, στη γνωστή παραβολή των 10 παρθένων που μας αναφέρει ο Ματθαίος μέσα στο Ευαγγέλιο του, που με την συγκλονιστική την περιπέτειά τους γεμίζουν την υμνολογία της Μεγάλης Τρίτης, αλλά και άλλων ημερών υμνολογία. Η προσδοκία του νηφίου, ο ύπνος, η αγωνία των μωρών παρθένων, η χαρά των φρονίμων παρθένων, η μεγαλοπρεπής υπομπή, η γάμη, όλα αυτά είναι παραβολικές παραστάσεις της ολόλαμπρης βασιλείας του Μεσσία, του Χριστού και απεικονίσεις της δικής μας, της δύναμης ή της αδυναμίας για να είμαστε έτοιμοι να δεχθούμε αυτό το μεγάλο δώρο που θα μας κάνει ο Χριστός. Τα τροπάρια τους είναι διαλεγμένα έτσι ένα-ένα που να αφυπνίσουν τις ψυχές μας και να είναι ένα σάλπισμα για την παρουσία του Χριστού που έρχεται απροσδόκητα, ξαφνικά, να μας καλέσει μέσα στη νύχτα και να συμμετάσχουμε κι εμείς στη χαρά. Ποιος είναι ο νηφίος λοιπόν? Φαίνεται ολοκάθαρα ότι όταν λέει τον νηφίο, τον γαμπρό με άλλα λόγια, ένα γάμο περιγράφει, ο νηφίος είναι ο Χριστός. Ωραία. Και ποια είναι η νύφη? Ποιαν έρχεται να παντρευτεί? Έρχεται να παντρευτεί την ψυχή μας. Του κάθε ανθρώπου την ψυχή. Να την πάρει και να την οδηγήσει στην νηφική την παστάδα, στον νηφώνα, στον παράδεισο. Παράλληλα, κατ' επέκταση, είναι και ολόκληρη η Εκκλησία που έφτιαξε ο Χριστός, που την θεμελίωσε με το θάνατό του και την Ανάστασή του και έρχεται να πάρει την Εκκλησία και να την οδηγήσει κοντά του μέσα στον Παράδεισο. Και άλλο συμβολισμός, οι λαμπάδες που κρατούσαν τα κορίτσια τα 10, οι παρθένες οι 10, και αυτές έχουν ένα συμβολισμό. Και αυτές που είχαν προνοήσει να πάρουν λίγο λαδάκι για να το ρίξουν και αυτές οι άλλες που ήταν λιγάκι δεν το σκεφτήκανε και έμειναν έξω του νυμφώνος, έξω από το γάμο, οι λαμπάδες συμβολίζουν την δική μας ασίγαστη ορθή πίστη όταν προνοήσουμε και την πίστη η οποία τρεμοσβήνει και χάνεται όταν είμαστε
σαν τις μωρές της Παρθένας. Μια άλλη επίσης δεύτερη αλληγορία υπάρχει μέσα σε αυτή την ημέρα, είναι η παραβολή των ταλάντων. Τάλαντο, μεταφορικά, τάλαντο ήταν ένα νόμισμα, ισχυρότατο νόμισμα, ίσως το μεγαλύτερο τότε που υπήρχε, μεγάλης αξίας, και παραβολικά, τάλαντο ονομάζουμε κάθε τι που κρύβεται μέσα στον άνθρωπο. Και έχουμε τάλαντα πια, τα πνευματικά, αυτά που κρύβει μέσα το πνεύμα μας, τα κοινωνικά, τα υλικά. Πνευματικά είναι ο λόγος τον οποίον μας φύτεψε ο Θεός μέσα μας, το λογικό. Τι κάνουμε, τον ακονίζουμε, τον δουλεύουμε, τον προσφέρουμε σε κάποιους άλλους. Κοινωνικά, αυτόν τον λόγο, αυτήν την ικανότητα που σου έδωσε ο Θεός, τη χρησιμοποιείς για την διακονία, για να βοηθήσεις κάποιους ανθρώπους, ή την κρύβεις, τη δέχεσαι μόνο για σένα. Και το τελευταίο, τα υλικά που καταλαβαίνουμε, είναι ο πλούτος, τον διαθέτεις για να βοηθήσεις κάποιον άνθρωπο, τον διαθέτεις για καλοσύνες. Βέβαια, λέμε μερικές φορές, τα αφήνουμε κρυμμένα όλα αυτά. Γιατί τα αφήνουμε κρυμμένα? Είτε από ψευτοταπείνωση, έλα εγώ ποιος είμαι τώρα να προσφέρω στον κόσμο, είτε από ραθυμία, από τεμπελιά, όχι αδερφέ δεν βραγιέσαι, εγώ θα σώσω τον κόσμο, ή από δειλία μερικές φορές. Δηλιάζουμε. Και έτσι τα τάλαντα μένουν κρυμμένα και δεν αποδίδουν αυτό που έπρεπε, όπως την παραβολή των δούλων που ο ένας το έκρυψε μέσα στο χώμα για να μην το χάσει, ο άλλος το φύλαξε, ο τρίτος όμως, ο άξιος, ο καλός, το πολλαπλασίασε και πήγε το έδεσε στο αφεντικό του όταν επέστρεψε. Να το αφεντικό. Ένα μου δώσες, 10 σου δίνω. Και πάρα πολύ όμορφα αυτήν την παραβολικότητα μας την περιγράφει το Κοντάκιο και ο οίκος της ημέρας που μας διαβάζει ο Νίκος. Την ώραν ψυχή του τέλους εννοήσασα και την εκκοπήν της οικής δηλειάσασα, το δοθένσι τάλαντον φιλοπόνος έργασε, ταλέπορε γρηγορούσα και κράζουσα, μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Τι ραθυμής αθλία ψυχή μου, τι φαντάζια καίρος με ρήμνας αφελής, τι ασχολεί προσταραίοντα, εσχάτη ώρα εστίν απάρτη και χωρίζεστε μέλλομεν τον εντάφθα, έως καιρόν και κτημένη ανάνυψον κράζουσα, η μάρτη κάση σωτήρ μου, μη εκόψεις με όσπερ την άγαρπον σικήν, αλλος εύσπλαχνος Χριστέ κατικτήρισον φόβο κραυγάζουσαν, μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Τη Αγία και Μεγάλη Τρίτη, της των 10 Παρθένων παραβολής, της εκ του Ιερού Ευαγγελίου μνίαν ποιούμεθα. Αλλόνυμφίε Χριστέ, μετά των φρονίμων ημάς συναρρύθμισον Παρθένων και τη εκλεκτή σου σύνταξον πίμνη και ελέησον ημάς. Αμήν. Και ένας πανέμορφος ύμνος παρμένος από τον όρθρο αυτής της ημέρας μας λέει, μέσα στη λαμπρότητα των Αγίων σου Χριστέ μου, πώς να μπω εγώ ο ανάξιος που αν τολμήσω να μπω, το ένδυμά μου, της ψυχής μου το ένδυμα εννοεί, με ελέγχει, γιατί δεν είναι κατάλληλο για το γάμο να επισκεφτώ το γάμο σου και θα με πετάξουν κλωτσίδων έξω οι άγγελοι. Γι' αυτό Κύριε, καθάρισε το ρήπο της αμαρτίας της ψυχής μου να μπορέσω κι εγώ να μπω μέσα στον υφώνα του γάμου. Και ερχόμαστε στο βράδυ της Μεγάλης Τρίτης, της Μεγάλη Τετάρτη δηλαδή, τον όρθρο, που εδώ μας προβάλλει αυτή η μέρα και αυτή δύο γεγονότα. Βλέπετε, κάθε μέρα έχει δύο γεγονότα. Ένα-ένα, θετικό, αρνητικό, για να κάνουμε τη σύγκριση. Εδώ μας προβάλλει δύο γεγονότα. Την προδοσία του Ιούδα και την αμαρτωλή εκείνη η γυναίκα που πήγε και έριξε το μύρο στα πόδια του παιδιού του Χριστού και τα έλουσε και ύστερα τα σφούγγισε με τα μαλλιά της κεφαλής της. Την προδοσία ο Ιούδας, το ξέρετε, είναι για τους δικούς του λόγους, φιλαργυρία λέμε εμείς, πήγε, συμφώνησε έναντι αντί 300 αργυρίων, του πλήρωσαν οι αρχιερείς 30 αργύρια, καλό ποσό, μεγάλο σεβαστό, και πρόδωσε τον Χριστό. Και γίνεται το παράδειγμα προς αποφυγή όλων. Και το δεύτερο που αναφέρουν τα Ευαγγέλια, το γεγονός αυτό που σας είπα,
μιας αμαρτωλής γυναίκας, όταν ο Χριστός βρισκόταν επίσκεψη σε ένα σπίτι του Σίμωνα, του Φαρισαίου, πήγε μια γυναίκα, έχισε στα πόδια του, τα έπλυνε με ένα μύρο και τα σφίγγισε με τα δάκρυα και με τα μαλλιά της. Και στέκονται οι υμνογράφοι μπροστά, με θαυμασμό μπροστά στο γεγονός αυτό και με αποτροπιασμό μπροστά στο την προδοσία του Ιούδα, και κυρίως ρίχνουν το βάρος σε ποιον, στη μετάνοια της αμαρτωλής αυτής της γυναίκας και στην πράξη της αυτή να χύσει ένα πανάκριβο μύρο και να λούσει τα πόδια του Χριστού. Βέβαια και η προδοσία του Ιούδα είναι ένα σπουδαίο και μεγάλο γεγονός της ημέρας αυτή, αλλά είπαμε, όλο το βάρος πέφτει σε αυτήν την αμαρτωλή γυναίκα που αλλάζει ριζικά τη ζωή της, γιατί θέλει να μας τονίσει αυτή η μέρα πόσο σπουδαίο γεγονός είναι η μετάνοια. Πάρα πολύ σπουδαίο. Και εδώ γίνεται μια φοβερή παρανόηση. Διπλή παρανόηση. Η πρώτη είναι ότι ταυτίζουν, αγαπητέ μου Νίκο, την γυναίκα αυτή με τη Μαρία τη Μαγδαληνή. Σε πάρα πολλά κινηματογραφικά έργα και μερικοί παράγοντες εκκλησιαστικοί της Δύσης μισοδέχονται ότι αυτή ήταν η Μαρία Μαγδαληνή. Μα το αναφέρει καθαρά ο Ματθαίος ότι η Μαρία Μαγδαληνή ήταν μεν μια αμαρτωλή γυναίκα, ήταν μια γυναίκα άρρωστη από την οποία ο Χριστός εξέβαλε τα δαιμόνια και τον ακολουθούσε πιστά κατά το Σταυρό, πρώτη μυριοφόρα που πήγε να τον μοιράνει στον τάφο και η πρώτη που δέχεται τη χαρμόσυνη είδηση της Ανάσταση του Χριστού. Δεν ήταν λοιπόν αυτή η γυναίκα. Αυτή ήταν ανώνυμη, όπως στην ανωνυμία αφήνουν πάντα τα Ευαγγέλια οποιαδήποτε, όπως την άλλη την πόρνη που ήταν έτοιμη να την λιθοβολήσουν και να την σκοτώσουν γιατί ήταν Μιχαλίδα εκείνη, και δεν αναφέρεται το όνομά της. Ποτέ δεν αναφέρουν ονόματα τα Ευαγγέλια για να εκθέσουν τον άνθρωπο αυτόν. Η δεύτερη παρανόηση γίνεται με την ποιήτρια του καταπληκτικότερου ύμνου που ψάλλεται μέσα σε αυτή την περίοδο της Μεγάλης Εβδομάδας. Το τροπάριο της Μεγάλης της Κασιανής. Η Κασιανή δεν ήταν υμνογράφος. Ήταν μια καταπληκτική υμνογράφος, παραλίγο να γίνει αυτοκράτηρα του Βυζαντίου, όταν ο Θεόφιλος θέλησε να διαλέξει ανάμεσα σε αρχοντοπούλες το τέρι του να την κάνει βασίλισσά του. Ήταν από αρχοντική οικογένεια, μορφωμένη πολύ, και έχασε τον θρόνο. Γιατί είχε την παρησία, το θάρρος να λέει αυτό που εννοούσε και αυτό που σκέφτονταν. Θέλησε να την πειράξει ο Θεόφιλος, ενώ από πριν είχε προαποφασίσει ότι αυτή θα ήταν η εκλεκτή Νίκο. Και να της προσφέρει το χρυσό μήλο. Τι της είπε? Εγγυναικός ερεί τα φαύλα, πήγε και στάθηκε μπροστά της. Εννοούσε την πιάν, την Εύα, και εκείνη απάντησε: ναι, μεγαλειότατε, αλλά και γυναικός πηγάζει τα Κρήτο. Μάλιστα. Και λέει εκείνος: εννοούσα την Εύα, απαντάει εκείνη, και εγώ εννοούσα την Παναγία, μεγαλειότατε. Πικαρίστηκε αυτός και πήγε και τα έδωσε, το έδωσε το μήλο το χρυσό, την Ευδοκία δίπλα, και έγινε εκείνη η αυτοκράτηρα. Και η Κασιανή αποσύρθηκε σε ένα μοναστήρι, κλείστηκε μέσα και εκεί έγραψε και αυτό, όπως και πάρα πολλούς άλλους ύμνους εκκλησιαστικούς. Ο ύμνος αυτός λέει λίγο πολύ, θα σας τον πω μόνο σε μετάφραση. Κύριε, είμαι εκείνη που έζησε πάρα πολλές αμαρτίες. Αναφέρεται η Κασιανή στην πιάν, σε εκείνη τη γυναίκα που πήγε και έχισε το μύρο και έπλυνε τα πόδια του Χριστού. Μια αμαρτωλή γυναίκα. Και λέει λοιπόν το εξής: αλίμονό μου, ζω μέσα στο σκοτάδι της αμαρτίας. Με έχει κατακυριεύσει ο έρωτας της αμαρτίας. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δέξου τις πηγές των δακρύων μου και δέξου να σου σκουπίσω με τα μαλλιά της κεφαλής μου, με τους βοστρίχους της κεφαλής μου, τα δάκρυα τα οποία χύνω στα πόδια σου, και σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην με αφήσεις να το βάλω κι εγώ στα πόδια και να κρυφτώ από ντροπή, όπως η Εύα τότε που άκουσε στον Παράδεισο: εσύ είσαι μεγαλόψυχος, εσύ είσαι πολύ εύπλαχνος και πιστεύω ότι θα με συγχωρήσεις.
Αυτό είναι ο ύμνος, λίγο πολύ, του τροπαρίου αυτού. Και ο Νίκος μας διαβάζει πάλι το κοντάκιο και τον Νίκο αυτής της μεγάλης ημέρας. «Υπέρ την πόρνην αγαθέα νομίσας, δακρύων όμβρου σου δαμώσει προσήξα, αλλά σιγή δεόμενος προς πίπτωση πόθο ασπαζόμενος τους αχράντους σου πόδας, όπως μην την άφεση είναι ο δεσπότης παράσχης των οφλημάτων κράζων τη σωτήρ, εκ του βορβόρου των έργων μου ρίσε με. Η πρώην άσωτος γυνή, εξεύνη σόφρον όφθη, μισήσασα τα έργα της εσχράς αμαρτίας και ειδονάς του σώματος διενθυμουμένη την εσχήνη την πολλήν και κρίσιν της κολάσεως είναι υποστός η πόρνη και άσωτη. Όμπερ πρώτος πέλο και πτωούμε αλεμένο τη φαύλη συνηθία ο άφρον. Η πόρνη δε γυνή και πτωηθήσα και σπουδάσασα ταχύ ήλθε βοώσα προς τον λυτρωτήν. Φιλάνθρωπε και ικτήρμον εκ του βορβόρου των έργων μου ρίσε με. Τη Αγία και Μεγάλη Τετάρτη, της αλυψάζης των Κύριων Μύρο πόρνης γυναικός μνίαν ποιήστε οι θειότατοι πατέρες εθέσπισαν, ότι πρώτου σωτηρίου πάθος μικρόν τούτο γέγονε». Και το λεγόμενο εξαποστηλάριο της γιορτής, το χαρακτηριστικό των τριών ημερών, «Τον Ιφώνα σου βλέπω σωτήρ μου και κοσμημένον που ακούμε να μας ψάλει, να μας ψάλουν οι ψάλτες μας». Και ερχόμαστε στις τρεις τελευταίες μέρες της Μεγάλης Εβδομάδας. Είναι οι πιο σεβάσμιες, οι πιο ιερές μέρες ολόκληρου του εκκλησιαστικού έτους και οι ακολουθίες εκείνες οι ιερές είναι και μακρές και απαράμιλες σε ομορφιά. Γιατί ήταν δυνατόν να βρεθούν ύμνοι τόσο καταπληκτικοί και όμορφοι που να εκφράσουν αυτά τα κεφαλαιώδη θέματα τα οποία γιορτάζουμε αυτές τις μέρες ή θυμόμαστε αυτές τις μέρες. Η διάταξη λοιπόν των ακολουθιών, το κάλος της υμνογραφίας, οι παραστάσεις που διαδέχονται η μία με την άλλη δίνουν σε αυτό το τριήμερο ένα θέαμα και ένα χαρακτήρα μάλλον, υπερκόσμιο και υπεράνθρωπο και θείο. Και τη Μεγάλη Πέμπτη, δηλαδή Μεγάλη Τετάρτη απόγευμα και Μεγάλη Πέμπτη πρωί, δύο κομμάτια, γιορτάζουμε τα εξής τέσσερα γεγονότα καταπληκτικά. Πρώτο, τον ιερό νηπτήρα, δηλαδή τον ύψιμο των ποδιών των μαθητών από τον Χριστό, λίγο πριν από τον μυστικό δείπνο. Δεύτερο, το τελευταίο δείπνο που έφαγε ο Χριστός με τους μαθητές του, λίγο πριν το συλλάβουν, το μυστικό δείπνο. Τρίτο, καταπληκτικότερο όλων, η κορύφωση του δράματος, πριν φτάσουμε στη Σταύρωση, την ιερή προσευχή. Πια. Έφυγαν όλοι και ο Χριστός, νιώθοντας ότι είναι οι στιγμές πλησιάζουν που θα αρχίσει το φοβερό το πάθος, θέλησε να αποσυρθεί σε ένα κήπο της Γετσιμανής, το λέμε, ένα αλσίλιο είναι, κάπου έξω από την Ιερουσαλήμ από τα τείχη της, να προσευχηθεί μαζί με τους μαθητές του και εκεί προσεύχονταν στον Πατέρα και Θεό, αν είναι δυνατόν να μην πιω αυτό το φρικτό το ποτήρι, έτρεχε ο υδρότας από πάνω του και έσταζε κάτω στο χώμα, αλλά και πάλι αυτήν την τελευταία στιγμή είπε «Να γίνει το θέλημά σου». Όχι όπως θέλω εγώ, αλλά όπως θέλεις εσύ Θεέ μου. Αυτή ακριβώς τη στιγμή που ο Κύριος δέχεται να παραχωρήσει τον εαυτό του προς την υπέρτατη θυσία, είναι η στιγμή κατά την οποία σύμφωνα με την διδασκαλία των Αγίων Πατέρων όλα έχουν τελειώσει. Η δύναμη του διαβόλου έχει νικηθεί ήδη, έστω και αν θα τυραννίσει τον Χριστό,
έστω και αν θα πάθει ό,τι θα πάθει και θα τον οδηγήσει μέχρι το θάνατο, νικήθηκε ο διάβολος από τη στιγμή που δέχεται ο Χριστός να τα υποστεί αυτά και λέει στους μαθητές, άτε σηκωθείτε παιδιά, εγείρεστε εντεύθεν, άγομεν, δεν έχουμε τίποτα να κάνουμε εδώ. Ό,τι είχαμε να κάνουμε, το κάναμε. Το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία του κόσμου δεν έχει θυγεί και προχωράει στην ολοκλήρωσή του. Το τέταρτο γεγονός είναι η προδοσία του Ιούδα. Τότε είναι που φτάνει ο Ιούδας, Νίκο μου, και λέει και ο Χριστός εκείνο το, πάει και τον φυλάει τον Χριστό, με Φίλιππα προδίδει στο διδάσκαλό σου. Έτσι. Αυτή η ακολουθία λοιπόν των ημερών έχει δύο κομμάτια όπως σας είπα. Το πρώτο είναι, Νίκο, τη Μεγάλη Πέμπτη ο Όρθρος, έτσι το πρωί, ναι, και ο οποίος γίνεται αμέσως μετά το ευχέλαιο της Μεγάλης Τετάρτης. Τελειώνει το ευχέλαιο και ακολουθεί ο Όρθρος της Μεγάλης Πέμπτης. Και στη συνέχεια τη Μεγάλη Πέμπτη το πρωί, την οποία πάμε στην εκκλησία και κοινωνούμε κιόλα, ναι, γίνεται ο Εσπερινός της ημέρας και η Θεία Λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου και κοινωνεί όλος ο κόσμος, όσοι θέλουν να κοινωνήσουν και δεν περιμένουν το Πάσχα. Και ένα καταπληκτικό, ωραίο κομμάτι ύμνου από τα απόστοιχα τα λεγόμενα της γιορτής, μας διαβάζει ο Νίκος, σήμερον το κατά του Χριστού πονηρών συνήχθη συνέδριων. Σήμερον το κατά του Χριστού πονηρών συνήχθη συνέδριων και κατά αυτού κενά ευουλεύσατο παραδούνε Πιλάτο εις θάνατον των ανεύθυνων. Σήμερον την των χρημάτων αγχώνην Ιούδα σε αυτό περιτίθηση και στερείται κατάμφος ζωής προς καίρου και θείας. Σήμερον Καϊάφας άκον προφητεύει, συμφέρει λέγον υπέρ του λαού ένα απολέστε. Ήρθε γαρ υπέρ των αμαρτιών ημών του παθήν, ή να ημάς ελευθερώσει εκ της δουλείας του εχθρού ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Χωρίς να το θέλει, Νίκο μου, εδώ από τα τρία αυτά τα οποία ανέφερες μέσα σε αυτό τον ύμνο, στέκομαι στο ένα, σήμερον Καϊάφας άκον προφητεύει, χωρίς να το θέλει, κάνει μια προφητεία. Τι, καλύτερα να τον σκοτώσουμε αυτόν και να μην χαθεί όλος ο λαός μας. Προφήτευε ποιο, όσα θα επακολουθούσαν αργότερα και όσα πέρασε αυτός ο λαός που διασκορπίστηκε στους ανέμους μέχρι που τη σημερινή εποχή, εν πάση περιπτώσει, που ξανασυστάθηκε το κράτος του Ισραήλ. Και η επόμενη ύμνη, η οποία είναι τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ, τα 12 Ευαγγέλια που λέμε, αρχίζουν με δύο πολύ μικρά αλλά περιεκτικότατα κομμάτια, δύο ύμνους, άρχοντες λαών συνήχθησαν κατά του Κυρίου και λόγων παράνομων κατέθεν το κατ' εμού, Κύριε, Κύριε, λέει ο Χριστός, μη εγκαταλείπεις με. Και επειδή ο Χριστός το νιώθει αυτό, παραχαλεί ακόμα και τον πατέρα του, μη με εγκαταλείψεις, δώσ' μου κουράγιο να τα αντέξω. Μας διαβάζει λοιπόν πάλι ο Νίκος τον Κοντάκιο και τον Νίκον και τον Μηνολόγιο αυτής της ημέρας. Νίκο μου, τι Αγία. Τι Αγία και Μεγάλη Παρασκευή,
τα Άγια και Σωτήρια και φρικτά πάθη του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού επιτελούμεν, τους εμπτισμούς, τα ραπίσματα, τα κολαφίσματα, τα σύβρις, τους γέλωτας, την πορφυράν χλέναν, τον γάλαμον, τον σπόγκον, το όξος, τους ύλους, την λόγχην και προπάντων των σταυρών και των θάνατων, άδι ημάσεκον κατεδέξατο, έτι δε και την του ευγνώμονος ληστού, του συσταυρωθέντος αυτό σωτήριον εν το σταυρό ομολογίαν. Είναι λοιπόν τα 12 Ευαγγέλια, φίλοι μου. Και διαβάζονται όλη τη Μεγάλη Πέμπτη, αλλά και την άλλη μέρα στην Αποκαθήλωση κάποια Ευαγγέλια και μας περιγράφουν επακριβώς αυτά τα οποία ακούσαμε τώρα να μας αναφέρει ο Νίκος μέσα σε αυτό το μηνολόγιο της ημέρας αυτής. Τι να είναι? Είναι η σύλληψη, η προδοσία βέβαια πρώτα, η σύλληψη, η ανάκριση, η εξευτελισμή στο συνέδριο, η θανατική καταδίκη, η άρνηση και η μετάνοια του Πέτρου, η πορεία προς το Γολγοθά, εκείνη η φοβερή πορεία, η σταύρωση, ο θάνατος, η αποκαθήλωση, η σφράγιση του μνημείου. Και όλα αυτά παραστατικά περικλείονται μέσα στον ωραιότερο ύμνο αυτής της ημέρας, «Σήμερον κρεμάται επί ξύλου ο ενίδαση την γην κρεμά σας». Ποια ψυχή δεν γίνεται να ρηγεί και ποια δάκρυα δεν κυλάνε από τα μάτια των πιστών τη στιγμή που ο Σταυρός περιφέρεται από τον ιερέα ο οποίος απαγγέλει αυτό εδώ το υπέροχο ύμνο μέσα στην κατανυκτική τη σιγή του ναού και μέσα στα αναμένα κεράκια μόνον τα οποία συνοδεύουν το Σταυρό στην περιφορά του. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ας ακούσουμε τον ύμνο.
Και αυτό το σήμερον δεν είναι μια ποιητική έκφραση, να το πούμε έτσι, για να το κάνει πιο ζωντανό ο υμνοδός, να μας το τονίσει λιγάκι. Είναι, ούτε είναι ένα είδος ιερού θεάτρου ή μια αναπαράσταση που μας προσφέρει η Εκκλησία μας για να μας τα κάνει λιγάκι πιο ζωντανά όλα αυτά. Είναι κάτι περισσότερο. Τι πιστεύουμε? Πιστεύουμε ότι το σήμερον σημαίνει εδώ και τώρα, αυτή τη στιγμή, όπως και τότε, κρεμάται πάνω στο ξύλο ο Σταυρός, ο Χριστός, πάνω στο ξύλο του Σταυρού. Σημαίνει δηλαδή ότι πάντοτε και χθες και πέρυσι και αύριο και του χρόνου, κάθε μέρα, ο Χριστός θα κρεμιέται απάνω στο Σταυρό και τη σωτηρία του κόσμου. Δεν είναι δηλαδή μια απλή ανάμνηση, είναι ένα μυστήριο. Τι είναι μυστήριο? Αυτό που το δεχόμαστε μόνον με την πίστη μας. Χωρίς την πίστη δεν ερμηνεύεται. Και το ζει προσωπικά ο κάθε άνθρωπος, αυτό το υπέρτατο γεγονός του πάθους, και γι' αυτό ομολογούμε όλοι μαζί μέσα από το στόμα του υμνοδού, «Συ υπάρχεις, ο Υιός και Θεός μου», όπως λέει το κοντάκιο. «Τον διημά σταυρωθέντα, δεύτε πάντες υμνήσομεν, αυτόν γάρ κατήδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγε, «Συ υπάρχεις, ο Υιός και Θεός μου». Αυτό είναι λοιπόν το σήμερον αυτών των ύμνων. Και το ίδιο σήμερον υπάρχει και στα Χριστούγεννα. Σήμερον γεννάται εκ Παρθένου. Σήμερον ο Χριστός πηγαίνει στον Ιορδάνη για να βαπτιστεί. Δηλαδή δεν είναι μια θεατρική παράσταση. Το ξανατονίζω αυτό. Είναι ένα μυστήριο που επαναλαμβάνεται μπροστά στα μάτια μας, αν το πιστεύουμε. Και ένας ύμνος που είναι χαρακτηριστικός αυτής της ημέρας, μας τον διαβάζει ο ύμνος τώρα, ο Νίκος, «Ο αναβαλώμενος φούσος ημάτιον, γυμνός εις κρίσιν ίστατο». Ο αναβαλώμενος φώσος ημάτιον, γυμνός εις κρίσιν ίστατο και εν σι αγώνι ράπισμα εδέξατο υποχειρών ον έπλασεν. Ο δε παράνομος λαός το σταυρό προσήλωσε τον Κύριον της δόξης. Τότε το καταπέδασμα του ναού εσχίστη, ο ήλιος εσκότασε, μη φέρον θεάσαστε θεών υβριζόμενον, ον τρέμει τα σύμπαντα, αυτόν προσκυνήσομεν. Σήμερον σε θεωρούσα η άμεμπτος Παρθένος, εσταυρόλογη αναρτώμενον, οδυρωμένη μητρώας πλάχνα, ετέτρωτο την καρδίαν πικρός, και στενάζουσα οδυνηρός εκ βάθους ψυχής, παριά συνθρηξή καταξένουσα κατετρίχετο, διό και το στήδος τύπτουσα ανέκραγε γοερός. Ήμι θείων τέκνων, ήμι το φως του κόσμου, τι έδισε εξοφθαλμών μου ο αμνός του Θεού. Όθενε στρατιέτων ασωμάτων, τρόμο συνήχων το λέγουσε, ακατάληπτε Κύριε δόξαση. Εδώ έχουμε επίσης πάλι ένα γεγονός το οποίο τα Ευαγγέλια δεν το παρουσιάζουν έτσι. Λέει ότι η Παναγία σιγή και συντετριμένη δέχονταν αυτά τα οποία συνέβαιναν πάνω στο Σταυρό. Όμως, είτε η λαϊκή μούσα στα μυρολόγια τα λαϊκά, είτε η υμνογραφία των υμνογράφων, δεν μπορεί να το δεχθεί αυτό το ακατανόητο γεγονός. Και βάζει την Παναγία μας τι να κάνει? Να σπαράζει, να ξεσχίζει τα μαγουλά της, να χύνει τα δάκρυα και να ανακράζει νοερό. Αλίμονο παιδάκι μου, αλίμονο εσύ που ήσουν το φως των ματιών μου, όπως λέει μια μάνα όταν μυρολογεί το παιδάκι της που χάνεται. Είναι λοιπόν ένα από τα εντελώς διαφορετικά τα οποία είτε η λαϊκή μούσα, είτε η υμνογραφία που είναι και αυτή μια προέκταση της λαϊκής μούσας, βάζουν στο στόμα της Παναγίας μας. Και ο ύμνος που ακολουθεί, ο οποίος έρχεται αμέσως μετά, πάλι μουσικά μας αποδίδει αυτό. «Επί ξύλου βλέπουσα κρεμάμενο Χριστέ, εισαι ασπόρος τεκούσα, εγώ απικρός». Κραυγάζει, κλαίει.
ερχόμαστε τη Μεγάλη Παρασκευή πρωί την ακολουθία της αποκαθήλωσης, τη λεγόμενη. Ο Χριστός πέθανε πάνω στο Σταυρό και πάμε τώρα να τον πάρουν ο Ιωσήφ, ο Αρημαθίας και ο Νικόδημος και κάποιες γυναίκες και να τον ενταφιάσουν αφού πήραν την άδεια από τον Πιλάτο. Έχει τρία μέρη και αυτός αυτή η μέρα. Είναι πρώτα-πρώτα αυτό που είδαμε, τα 12 Ευαγγέλια της Μεγάλης Πέμπτης, που είναι η μεγαλύτερη σε έκταση ακολουθία, 5 ώρες περίπου, και ύστερα έχουμε δύο, η ακολουθία των ωρών και η αποκαθήλωση που γίνονται το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής. Ακολουθία των ωρών είναι μια πανέμορφη ακολουθία. Οι ώρες είναι η πρώτη, τρίτη, η έκτη και η ενάτη, έτσι τις ονομάζουμε. Τότε δεν είχαμε τις ώρες όπως τις μετράμε σήμερα. Και η αποκαθήλωση. Και εδώ πάλι στα απόστοιχα, όταν κάνουμε την περιφορά για να πάμε να αποθέσουμε πια τον επιτάφιο εκεί στο κουβούκλιο που έχει ετοιμαστεί, ψάλλουμε τα εξής καταπληκτικά, Νίκο μου. «Ότε εκ του ξύλουσε νεκρών, ο Αρημαθέας καθήλε την των απάντων ζωήν, Σμύρνη και συνδόνησε Χριστέ εκείδευσε, και το πόθο υπήγε το καρδία και χείλη, σώμα το ακύρατον σου περιπτύξαστε, όμως συστελόμενος φόβο χαίρον ανεβόαση, δόξα τη συγκαταβάση σου φιλάνθρωπε». Και το απολυτίκιο της εορτής, ας το πούμε έτσι, που απολύει την εορτή, ο ευσχήμων Ιωσήφ από του ξύλου καθελών το άχραντό σου σώμα, είναι πασίγνωστο, όλοι το ξέρουμε και το ψάλλουμε. Ο ευσχήμων Ιωσήφ από του ξύλου καθελών το άχραντό σου σώμα συντώνει καθαρά. Εδώ τώρα τονίζονται μερικά πράγματα τα οποία θα τα βρούμε και στο κοντάκιο και οίκο της αμέσως επόμενης ακολουθίας που είναι το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής, όταν πια ενταφιάζουμε τον Χριστό. Μας διαβάζει λοιπόν ο Νίκος και πάλι κοντάκιο και οίκο. «Την άβυσον ο κλίσας νεκρός οράτε, και Σμύρνη και Συνδόνη ενηλυμένος εν μνημείο κατατίθεται ως θνητός ο αθάνατος. Γυναίκες δε αυτών ήλθον μυρίσε κλαίουσε πικρός και εκβοώσε. Τούτο Σάββατον εστί το υπερευλογημένον, ενώ ο Χριστός αφυπνώσας αναστήσετε τριήμερος. Ο συνέχων τα πάντα επί σταυρού ανυψώθη και θρηνεί πάσα η κτήσης, τούτον βλέπουσα κρεμάμενον γυμνών επί του ξύλου». Ένα λεπτό, Νίκο μου. Να τα παίρνουμε ένα-ένα τώρα. Πρώτο, ο ήλιος. Διάβαζε το. «Ο ήλιος τα σακτίνας απέκρυψε και το φέγκος οι αστέρες απεβάλλον». Δεύτερο. «Η γη δε συμπολώ το φόβο συνεκλονήτο». Τρίτο. «Η θάλασσα έφυγε και επέτρε διερήγνυντο». Και τέταρτο, πέμπτο. «Μνημεία δε πολλά είναι όχθησαν και σώματα ηγέρθησαν αγίων ανδρών. Άδης κάτω στενάζει και οι Ιουδαίοι σκέπτονται συκοφαντή σε Χριστού την Ανάσταση. Τα δε γίνεα κράζουσι, τούτο Σάββατον εστί το υπερευλογημένον, ενώ ο Χριστός αφυπνώσας αναστήσεται τριήμερος. Το Αγίο και Μεγάλο Σαββάτο, την Θεόσωμον ταφήν και την Ισάδου κάθοδον του Κυρίου και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού εορτάζομεν, διόν της φθοράς το ημέτερον γένος ανακληθέν προς αιωνίαν ζωήν μεταβεύηκε». Εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, ο υμνογράφος μας βάζει πώς η κτήσης ολόκληρη συμμετέχει στο πάθος. Και τα είδαμε, σας τα ξεχώριζα και έλεγα 1, 2, 3, γιατί είναι χαρακτηριστικά. Πρώτο, ο ήλιος τα σακτίνας απέκρυψε. Έγινε μια έκλειψη ηλίου εκείνη τη στιγμή. Χάθηκαν τα αστέρια. Έσβησε το φως τους. Η γη
συνεχλωνήτω, έγινε ένας σεισμός φοβερός εκείνη τη στιγμή. Η θάλασσα έφυγε, άλλαξε πορεία, οι πέτρες έσπασαν και πολλά μνημεία τάφη ανοίχτηκαν και βγήκαν από μέσα σώματα Αγίων Ανδρών και κάτω ο Άδης στενάζει, γιατί καταλαβαίνει ότι αυτή είναι η κρίσιμη στιγμή. Η νίκη του Χριστού πάνω στο διάβολο, της ζωής πάνω στο θάνατο. Αγαπητοί μου φίλοι, η αποψινή αυτής της μέρας τελετή λέγεται επιτάφιος, αλλά δεν είναι ένας στριμμένος επιτάφιος, είναι ένας αναστάσιμος επιτάφιος. Γιατί ο τάφος υπήρξε για τον Χριστό το μετέχμιο από το Σταυρό προς την Ανάσταση. Πέρασε λοιπόν από ένα μετέχμιο. Πέθανε σωματικά ο Χριστός, γιατί για να γίνει ο θάνατος του λυτρωτικό μέσο για την ανθρώπινη τη σωτηρία. Είναι λοιπόν νέκρωσης του θανάτου ο τάφος και πηγή ζωής για όλους. Τα δανείζομαι αυτά, έτσι χαρακτηριστικά όπως τα λέω, μέσα από το βιβλίο στην Αγία Εβδομάδα του αγαπητού και σεβαστού μας του πατρός του Δανίλη του Αεράκη, με την άδειά του, του είπα πολλές φορές «Σου δανείζομαι πατέρα Δανίλη» και είπε «Πολύ καλά κάνεις». «Σε κλέβω πατέρα Δανίλη, πολύ καλά κάνεις» είπε. Και ζει λοιπόν ο Χριστός και δεν έχει πεθάνει. Πού ζει? Ζει με τη διδασκαλία του αιώνες τώρα, δεν μπόρεσε να σβήσει. Ζει στις καρδιές μας, όλων των χριστιανών του κόσμου, και ζει από ένα γεγονός αρνητικό, από την πολεμική που ασκείται εναντίον του. Δηλαδή, αν δεν ήταν ζωντανός, δεν χρειάζονταν να τον πολεμήσουν. Η άγρια πολεμική που ασκείται εναντίον του Χριστού και εναντίον της διδασκαλίας της χριστιανικής, μας αποδεικνύει ότι ζει ο Χριστός. Αυτή τη βραδιά λοιπόν ακούγονται κάποιοι καταπληκτικοί ύμνοι που απ' τη μια μεριά είναι, μας φέρνουν μια θλίψη στην καρδιά μας για το θάνατο και απ' την άλλη μας προετοιμάζουν για το τι θα συμβεί αμέσως μετά. Οι ύμνοι που τους ξέρετε όλους, τους ακούτε, του κανόνα της Μεγάλης Παρασκευής, «Κύμα τη θαλάσσης τον κρύψαντα πάλε διώκτην τύρανον». Μέσα σε αυτούς τους ύμνους που τους ακούμε υπάρχει ένας συμβολικότατος και χαρακτηριστικός που λέει «Ως περπελεκάν τετρωμένος την πλευράν σου λόγε, σους θανώντας πέδας εζώσας, επιστάξας ζωτικούς αυτής κρουνούς». Παίρνει μια δοξασία, πήγε λέει ένα φίδι
και τσίμπησε τα παιδιά ενός πελεκάνου και τα δηλητηρίασε, θα πεθαίνανε. Και τι έκανε ο πελεκάνος? Με το ράμφος του τρύπησε το κορμί του την πλευρά του και με το αίμα του πότισε ως αντίδοτο τα παιδιά του και ζήσανε. Αλληγορικότατη μεταφορά αυτού που συνέβη με τον Χριστό που με το αίμα του εξάλειψε τις αμαρτίες της ανθρωπίνας. Γι' αυτό ψάλλουμε μέσα επίσης πάλι εδώ. Δια θανάτου το θνητόν, δια ταφής το φθαρτόν μεταβάλλεις. Και ακολουθούν εκείνα τα λαοφιλή, τα εγκόμια, όπως τα λέμε, άξιον εστίνος αριθμός μακαρίζειν σε και τα λοιπά, η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ, και το άλλο το έγινε έπασε ύμνον τη ταφή σου προσφέρωση Χριστέ μου. Βέβαια, αυτά ονομάζονται επιτάφιος θρήνος, αλλά η προσδοκία της χαράς μας είναι τέτοια που δεν τον ονομάζουμε επιτάφιο θρήνο, ενώ έτσι είναι η επίσημη ονομασία τους, τα ονομάζουμε τα εγκόμια, δηλαδή τα πενέματα που του κάνουμε του Χριστού. Γιατί ξέρουμε ότι σε λίγο θα οδηγηθεί ο Χριστός μέσα στον τάφο, αλλά θα βγει νικητής και τροπεούχος και θα αναστηθεί. Η προσδοκία λοιπόν της Ανάστασης μας κάνει να τα λέμε τα εγκόμια, Νίκο μου. Yeah. Και ας τα ακούσουμε και πάλι μερικά από αυτά τα εγκόμια, τις τρεις στάσεις, η ζωή εν τάφο, εγενέ πάσε ύμνον τη ταφή σου προσφέρουσι Χριστέ μου, και το δεύτερο, άξιον εστίν μακαρίζει σε τη Θεοτόκο. Φίλοι μου, φτάνουμε στο Μεγάλο Σάββατο, λίγο πριν την Ανάσταση. Το Μεγάλο Σάββατο είναι η μέρα της Μεγάλης Σιωπής. Ο Χριστός βρίσκεται στον τάφο. Λογικά, δεν ξέρουμε τι θα συμβεί. Βέβαια, το γνωρίζουμε χριστιανοί από πριν, αλλά υποτίθεται ότι δεν ξέρουμε τίποτε. Και είναι η μέρα στην οποία ένα χαρακτηριστικό τροπάριο μας λέει «Σιγισάτο πάσα σάρξ βρωτία και στήτω μετατρόμου και φόβου και μηδέν γίνον ένα αυτό λογιζέστο». Σταματήστε κάθε σκέψη, μη σκέφτεστε τίποτα, ο Χριστός είναι στον τάφο. Είναι το χερουβικό της γιορτής αυτής και ο Χριστός βρίσκεται στον τάφο όχι για να παραδοθεί στην αφάνεια, αλλά όπως είπαμε, ως ζων νεκρός να νικήσει τη δύναμη του θανάτου, θανάτο θάνατον πατήσας, όπως λέει χαρακτηριστικά το αμέσως επόμενο.
Και εδώ θα μας διαβάσει ο Νίκος ένα καταπληκτικό που συγκλονίζει, μοιάζει με ένα εμβατήριο εναντίον του θανάτου. Σήμερον ο Άδης στένων βοά. Σήμερον ο Άδης στένων βοά, κατελήθη μου η εξουσία, εδεξάμι θνητών όσπερεν να το θανόντον, τούτον δεκατέχειν όλο σου κισχύω, αλλά πολλόμετα τούτου όνε βασίλευον. Εγώ ήχον τους νεκρούς απεώνος, αλλού το σιδού πάντα σε γύρι. Δόξα Κύριε το σταυρό σου και τη Αναστάση σου. Βλέπετε τι λέει μέσα. Στενάζει ο Άδης σήμερα. Και λέει πω τι έκανα, τι λάθος. Ποιος. Με αποκοίμησε αυτός ο Χριστός και τον έβαλα μέσα στο βασίλειό μου του θανάτου και μου έσπασε τα κλειδιά, τις αλυσίδες, τις πόρτες, τις άνοιξε και εκείνους που τους κατήχα δεμένους, τώρα απελευθερώθηκαν και αν θέλουν μπορούν να φύγουν. Αν θέλουν μπορούν να μείνουν κοντά του. Είναι στη βούληση και στη θέληση του καθενός πια να απελευθερωθεί ή όχι. Και εκείνο το κρεσέντο, Νίκο, που ψάλουμε στο τέλος, έλα να το ψάλουμε, Ανάστα ο Θεός. Ανάστα ο Θεός κρίνων την γην ότι σοι κατακλείδωνο μίσεις εν πάση της εθνέση. Φίλοι μου αγαπημένοι, οι πιστοί όλοι οι χριστιανοί ζούμε καταπληκτικές, συγκλονιστικές στιγμές αυτή την εβδομάδα και μεταφερόμαστε νοερά εκεί στα Ιεροσόλυμα όπου γίνανε όλα αυτά και οι ύμνοι όλοι τι μας καλούν. Ελάτε να συμπορευθούμε και να συσταυρωθούμε με τον Χριστό. Και μας βοηθούν σε αυτό οι υπέροχες υμνογραφίες και η απόδοσή τους από τους ιεροψάλτες μας. Και είναι καταπληκτικές και απαράμιλες σε ομορφιά, σε τέχνη, σε γλυκύτητα. Λίγο πολύ όμως μας τονίζουν όλοι δύο πράγματα. Σε όλη τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας. Τι μας τονίζουν? Δύο αντιθέσεις. Όποια μέρα και να πάρουμε, τα είδαμε άλλωστε λίγο πιο πριν, είναι κάποιες αντιθέσεις που λέει απ' τη μια το απροσμέτρητο ύψος της αγάπης του Θεού και απ' την άλλη το απίθμενο βάθος της ανθρώπινης της κακίας. Και κορυφώνονται όλοι αυτοί παραθέτοντας απ' τη μια τις ευεργεσίες του Χριστού και απ' την άλλη του τι το αν το αποδώσαμε σε εκείνο αντί του μάνα χωλήν, αντί του ύδατος όξος, αντί του αγαπάν με σταυρό με προσιλώσατε, ή το άλλο εκείνο, αντί αγαθών ον επίησας Χριστέ τα γέννη των Εβραίων, σταυρωθήνε σε κατεδίκασαν. Και σταυρώνεται ο Χριστός μας ευεργετώντας. Αυτή είναι η μεγάλη αντίθεση. Φίλοι μου αγαπημένοι, είναι η μεγαλύτερη δωρεά που έγινε ποτέ από τον Θείο προς το ανθρώπινο το γένος. Και ένας από τους ένους μας το ξανατονίζει αυτό, τον ιωόμενον τα πάθη προς πάθος ετοιμάζουσι, αυτόν τον οποίον ήρθε να μας διατρέψει από τα πάθη, εμείς του ετοιμάζουμε το πάθος, τα μαρτυριά του. Γι' αυτό, επειδή το νιώθουμε και το καταλαβαίνουμε, λέμε «Ο παθών υπέρ ημών, και παθών ελευθερώσας ημάς, Κύριε, δόξασι, τον δοξάζουμε». Φίλοι μου και αγαπητέ Νίκο, στην ανθρώπινη την ιστορία υπάρχουν γεγονότα και γεγονότα. Πέρασαν, άφησαν άλλα βαρισίμαντα, άλλα λιγότερο βαρισίμαντα. Αυτή όμως η εβδομάδα ισοδυναμεί με αιώνες. Γιατί υπάρχουν κάποιες στιγμές στην ανθρώπινη ιστορία που ζυγίζουν μια αιωνιότητα. Αυτή είναι λοιπόν το πάθος του αθώου και του αναμάρτητου, ο Σταυρός, η Ανάσταση, που συνέβησαν μεν φίλοι μου σε κάποια ιστορική στιγμή, συνέβησαν, αλλά ξεπερνούν και το χώρο
και του χρόνου και είναι γεγονότα παγκόσμια και αιώνια. Ελάτε λοιπόν. Φιλέ όρτι, όπως λέει ένας ύμνος, υπαντήσομεν άσμασιν. Ελάτε να προϋπαντήσουμε με άσματα τον κτίστη του κόσμου που έρχεται σταυρών καταδέξαστε ετασμούς και μάστιγας να υποστεί και το σταυρό και τις κοροϊδίες και τα μαστιγώματα και τα πάντα και ας γιορτάσουμε τα Άγια και σωτήρια τα πάθη του Χριστού έτσι όμως όπως μας προτρέπει ο ακόλουθος ο ύμνος Νίκο μου. Μίος Ιουδαίοι ορτάσομεν και γάρ το Πάσχα ημών υπέρ ημών ετήθη Χριστός ο Θεός, αλλά καθάρωμεν εαυτούς από παντός μολυσμού και ειλικρινώς δεηθόμεν αυτό. Ανάστα Κύριε σώσον ημάς ως φιλάνθρωπος. Ο ακροτελεύτιος ύμνος που μας λέει μην γιορτάσουμε το Πάσχα μας τύπης, με τυπικότητες, όχι να ψήσουμε απλώς τον οβελία μας, όχι να τσουγκρίσουμε τα αυγά μας, όχι να ανάψουμε τη λαμπάδα μας, όχι να κροτήσουμε πέντε πυροτεχνήματα στον αέρα. Αυτός είναι πιθανόν ο τύπος. Ελάτε να μπούμε στην ουσία, να καθαρίσουμε τις ψυχές μας από κάθε μολυσμό και να ευχηθούμε και να δεηθούμε, να παρακαλέσουμε τον Χριστό. Ανάστα Κύριε και σώσε μας. Φίλοι μας, και εγώ και ο αγαπητός ο φίλος ο Νίκος, σας ευχαριστούμε θερμά που μας παρακολουθήσατε και σας ευχόμαστε καλή Ανάσταση.